καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο σας μιλάω από την Κωνσταντινούπολη. Έχω έρθει εδώ για λίγες μέρες. Είναι ένα ταξίδι που ήθελα να κάνω αρκετό καιρό και επιτέλους τα κατάφερα. Οι συνολικές μέρες που θα μείνω είναι 4 και είμαι ήδη στη δεύτερη μέρα. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω πραγματάκια τα οποία έχω αγοράσει το τελευταίο διάστημα. Τα κρατάω αρκετό καιρό για να σας τα δείξω. Περίπου το διάστημα είναι από τότε που έκανα το τελευταίο μου haul. Θα κάνω μια παρένθεση πριν αρχίσω το βίντεο. Μπορεί να βλέπετε κάτι περίεργο λίγο στο πρόσωπό μου. Η αλήθεια είναι ότι είμαι πάρα πολύ πρισμένη από αυτήν εδώ τη μεριά. Με ταλαιπωρεί τόσο πολύ ο φρονιμίτης μου που δεν λέει με τίποτα να βγει. Δυστυχώς το πρόβλημα μου προέκυψε λίγο πριν φύγω για το αεροδρόμιο και προσπαθώ να κάνω ό,τι μπορώ για να με καταβάλει. Έχω αρχίσει τις αντιβιώσεις, τα παυσίπονα, αλλά δυστυχώς φαίνεται αρκετά και με πονάει αρκετά. Έχω προσπαθήσει πολύ με το μακιγιάζ να το καλύψω. Δυστυχώς όμως από ό,τι φαίνεται δεν τα έχω καταφέρει και τόσο καλά. Τέλος πάντων, αγνοήστε το πρισμένο μου μάγουλο και πάμε να ξεκινήσουμε με το βίντεο. Ξεκινάω με την περιποίηση του προσώπου. Αγόρασα κάποια προϊόντα περισσότερο για το ταξίδι, γιατί δεν ήξερα τι ανάγκες θα εμφανίσει η επιδερμίδα μου λόγω της αλλαγής του κλίματος. Ξεκινάω λοιπόν με ένα σετάκι περιποίησης από τον Κορέ, το οποίο περιλαμβάνει ένα σκράμπ απολέπισης, μία μάσκα για αναζωογόνηση και λάμψη και μία μασκούλα για την περιοχή κάτω από τα μάτια. Ξεκινάω να σας πω για το σκράμπ. Το έχω χρησιμοποιήσει 2 με 3 φορές. Είναι ένα πολύ χοντρόκοκο σκράμπ, το οποίο κάνει βαθιά απολέπιση στην επιδερμίδα. Εγώ είναι κάτι που αγαπώ πολύ στα σκράμπ προσώπου, γιατί θέλω να νιώθω ότι έχει καθαρίσει πολύ καλά η επιδερμίδα μου και έχουν φύγει όλοι οι ρήποι. Αν είστε πολύ ευαίσθητοι επιδερμίδα, ίσως να μην σας κάνει το συγκεκριμένο γιατί μπορεί να σας τραυματίσει. Εμένα όμως μου άρεσε πάρα πολύ έτσι σαν πρώτη εντύπωση που το έχω χρησιμοποιήσει. Έχει μέσα ακτινίδιο. Είναι ο καλύτερος καθαρισμός, ειδικά το πρωί, για να καθαρίσει όλο το πρόσωπο και θα δεχτεί πολύ καλύτερα όλα τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσουμε στη συνέχεια. Συνεχίζω με τη μάσκα, η οποία είναι με καρπούζι, την έχω χρησιμοποιήσει μόνο μία φορά, είναι αρκετά λεπτόρευστη, δεν κοκαλώνει πάνω στην επιδερμίδα. Αναφέρει πως είναι για αναζωογόνηση και για ξεκούραστη όψη. Εγώ από τη μία φορά που τη χρησιμοποίησα δεν είδα κάποια διαφορά στο πρόσωπό μου στιγμιαία. Θα της δώσω σίγουρα περισσότερο χρόνο για να δω αν δράσει σωρευτικά. Είχε μια πολύ όμορφη μυρωδιά, απλά δεν είδα κάποια ιδιαίτερη διαφορά μετά που τη χρησιμοποίησα. Θα σας πω σίγουρα την άποψή μου σε κάποιο επόμενο βίντεο. Και τελευταίο προϊόν από αυτό το σετ, όπως σας είπα, είναι μια μάσκα ματιών, η οποία περιέχει αγκούρι και είναι για τις σακούλες και για τους μαύρους κύκλους. Αυτή την έχω χρησιμοποιήσει 2-3 φορές. Είναι πάρα πολύ λεπτόρευστη, είναι σε μορφή gel, είναι ένα διάφανο gel, το οποίο έχει μυρωδιά αγκούρι ακριβώς όπως το αναφέρει. Δεν έχω δει επίσης κάποια σημαντική διαφορά κάτω από τα μάτια, την έχω χρησιμοποιήσει βέβαια πολύ λίγο. Θα σας πω και για αυτή την άποψή μου σε επόμενο βίντεο. Για αρχή έχω να σας πω ότι είναι πάρα πολύ ελαφριά η σύνθεσή της και δεν βαραίνει καθόλου και δεν με ενοχλεί καθόλου κάτω από τα μάτια όταν την χρησιμοποιώ. Επόμενη μάσκα που έχω να σας δείξω είναι από την Api Vita και είναι αυτή για βαθύ καθαρισμό για λιπαρές επιδερμίδες με πρόπολη. Ήθελα σίγουρα να έχω ένα προϊόν με πρόπολη στη βαλίτσα μου για το ταξίδι, γιατί όταν εμφανίζω κάποιο σπυράκι μου το επουλώνει πολύ πιο γρήγορα και που το κάνει να μην φαίνεται και τόσο έντονο στην επιδερμίδα. Ευτυχώς δεν έχει χρειαστεί να τη χρησιμοποιήσω ακόμη, όμως επειδή έχω χρησιμοποιήσει άλλα προϊόντα με πρόπολη από την Api Vita, ειδικά την κρέμα της που έχω μείνει πάρα πολύ ικανοποιημένη, ξέρω ότι σίγουρα δεν θα με απογοητεύσει το συγκεκριμένο προϊόν, αλλά θα σας πω σίγουρα την άποψή μου σε κάποιο επόμενο βίντεο. Επόμενο προϊόν για το πρόσωπο είναι μία κρέμα ματιών, είναι από την Introvit και είναι μία κρέμα ματιών και χιλιών που έχει αντιγυρατικές ιδιότητες, βοηθάει στην εξάλειψη των λεπτών γραμμών όπως λέει και στην εξαφάνιση των μαύρων κύκλων. Την έχω χρησιμοποιήσει αρκετές φορές, τη χρησιμοποιώ περίπου 10 μέρες τώρα. Αυτό που έχω να πω που μου έκανε τρομερή εντύπωση είναι ότι είναι τόσο λεπτόρευστη και απορροφάται τόσο γρήγορα από την περιοχή κάτω από τα μάτια που εγώ όταν την τοποθετώ μπορώ κατευθείαν να περάσω στην εφαρμογή του concealer μου και να μην μου σπάσει καθόλου, να μην μου αφήσει καθόλου γραμμές. Είναι σαν να μην έχω χρησιμοποιήσει καν κρέμα ματιών, ενώ μου αφήνει πάρα πολύ ενυδατωμένη την περιοχή. Αυτό είναι ένα γεγονός που μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν έχω δει ακόμα διαφορά στους μαύρους κύκλους μου. Μπορεί να χρειαστεί να τη χρησιμοποιήσω περισσότερες φορές για να δω κάποια διαφορά. Είναι στα 20 ml, ήταν αρκετά οικονομική και για αρχή έχω μείνει πάρα πολύ ικανοποιημένη. Γενικά έχω παρατηρήσει ότι στο δικό μου πρόσωπο μου ταιριάζουν καλύτερα κρέμες κάτω από τα μάτια που αναφέρουν ότι είναι και για μάτια και για χείλη. Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό. Πάντως, όποτε παίρνω ένα τέτοιο προϊόν, γενικά δεν με έχει απογοητεύσει ποτέ. Θα συνεχίσω να τα χρησιμοποιώ για να σας πω μια πιο εμπεριστατωμένη άποψη.
Συνεχίζω με τις αγορές μου από φαρμακείο και επιτέλους αγόρασα το νεράκι της Κονταλή. Είναι ένα ελιξίριο ομορφιάς όπως αναφέρει. Εγώ αυτό που έχω να πω για αυτό το προϊόν είναι ότι πραγματικά μυρίζει υπέροχα. Έχει μια μυρωδιά μέντα δυόσμου, δεν ξέρω τι ακριβώς περιέχει, δίνει τόση φρεσκάδα. Έχω ακούσει ότι πολλές κοπέλες δεν τους αρέσει γιατί έχει πάρα πολύ έντονη μυρωδιά. Εμένα αυτή η έντονη μυρωδιά πραγματικά με τρελαίνει, γιατί δεν έχω παρόμοιο προϊόν προσώπου που να μυρίζει έτσι και είναι τόσο ξεχωριστό κάθε φορά που το φοράω. Πραγματικά είναι υπέροχο. Το φοράω πριν αρχίσω το μακιγιάζ μου και το φοράω και κατά τη διάρκεια της μέρας, όποτε νιώθω ότι θέλω έτσι μία δροσιά, μία ανακούφιση κατά τη διάρκεια της μέρας. Δεν έχω να πω πολλά λόγια γι' αυτό. Θέλω να το χρησιμοποιώ συνέχεια, το προσέχω πάρα πολύ γιατί είναι μόνο 30 ml. Ήθελα να πάρω τη μικρή συσκευασία για να δω αν μου αρέσει. Είναι πραγματικά απίστευτο. Αν βρείτε την ευκαιρία, πηγαίνετε σε ένα φαρμακείο να το μυρίσετε. Εγώ είμαι τόσο ενθουσιασμένη που μπορεί να το ψεκάζω και στο σώμα μου μόνο και μόνο για να το μυρίζω. Είναι εξαιρετικό. Ένα ακόμη άρωμα που με έχει συγκλονίσει είναι αυτό εδώ από τον Κορέ, είναι το Pure Cotton. Άκουγα όλο το YouTube να μιλάει γι' αυτό και ήθελα διακάως να το δοκιμάσω, μέχρι που πήγα σε ένα φαρμακείο και το έβαλα πάνω μου και από τότε που το έβαλα πραγματικά κόλλησα. Δεν το αγόρασα εκείνη τη μέρα και το σκεφτόμουν όλο το βράδυ και έτσι την επόμενη μέρα πήγα και το πήρα. Είναι ένα άρωμα το οποίο νομίζω ότι είναι unisex, μπορεί να ταιριάξει πολύ εύκολα και σε άντρα και σε γυναίκα. Μυρίζει μια φρεσκάδα, όντως νιώθω αυτό το βαμβάκι, την πούδρα, δεν ξέρω πώς ακριβώς να το περιγράψω, νομίζω ότι μόνο αν το μυρίσετε θα καταλάβετε τι ακριβώς σας λέω, πάντως είναι πολύ έντονη η μυρωδιά της πούδρας, είναι ανάλαφρο. Το ψεκάζω σε όλο μου το σώμα αρκετές φορές μες τη μέρα. Το αρνητικό του είναι ότι δεν είναι ένα άρωμα το οποίο κρατάει αρκετή ώρα στο σώμα. Ούτως ή άλλως, όπως αναφέρει, είναι ένα body mist. Δεν είναι ακριβώς άρωμα συμπυκνωμένο που διαρκεί για πολλές ώρες, αλλά είναι για να το ανανεώνουμε συχνά και να μας δίνει μια αίσθηση φρεσκάδας και δροσιάς κατά τη διάρκεια της μέρας. Παρ' όλα αυτά είναι εξαιρετικό, μακάρι να το βγάλει και σε κανονικό άρωμα. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου καλοκαιρινά αρώματα. Είναι απίστευτο, αν μπορείτε να το μυρίσετε, νομίζω θα κολλήσετε κι εσείς όπως εγώ. Ένα προϊόν που απέκτησα αργοπορημένα επίσης είναι αυτό το λάδι για μαλλιά και σώμα, το Hair Poa. Είναι ένα λάδι, όπως αναφέρει, που έχει ενυδατικές, θρεπτικές και επανορθωτικές ιδιότητες. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα για να σας πω την άποψή μου. Όσο αφορά τα μαλλιά, δεν ξέρω να το χρησιμοποιήσω γιατί το βλέπω αρκετά παχύρευστο και νομίζω ότι θα μου ταλαδώσει αρκετά. Εκτός αν το χρησιμοποιήσω σαν μάσκα το βράδυ πριν πέσω για ύπνο και το ξεπλύνω την επόμενη μέρα το πρωί. Αλλά έχει μικρή ποσότητα, είναι μόνο στα 100 ml. Και φοβάμαι μη μου τελειώσει πολύ γρήγορα, οπότε μπορώ να το χρησιμοποιήσω μόνο στο σώμα. Η μυρωδιά του είναι επίσης εξαιρετική, μυρίζει εξωτικά, μυρίζει γλυκά. Δεν μπορώ πάλι να σας το περιγράψω, είμαι πολύ κακή στο να περιγράφω μυρωδιές. Έχει γίνει ένας χαμός με αυτά τα λάδια, ήθελα καιρό να τα δοκιμάσω και νομίζω ότι θα με αφήσει πολύ ικανοποιημένη. Θα δω την ενυδάτωση που προσφέρει στο σώμα και θα σας πω σίγουρα. Τελευταία μου αγορά από φαρμακείο ήταν αυτές εδώ οι βιταμίνες από την Solgar, είναι για δέρμα, μαλλιά και νύχια. Όπως σας είχα πει σε ένα προηγούμενο βίντεο, έχω αγοράσει τις βιταμίνες για μαλλιά από την Hairfinity. Σας είχα πει ότι θα σας πω τη γνώμη μου αν μου άρεσαν ή όχι. Εγώ τις πήρα συνεχόμενα για 2 μήνες, πήρα δηλαδή 2 κουτάκια και όντως είδα τρομερή βελτίωση στα μαλλιά μου, δηλαδή μάκρυναν σε 2 μήνες μέσα όσο δεν έχουν μακρύνει όλο το χρόνο. Εγώ, όπως σας έχω ξαναπεί, επειδή φτιάχνω καθημερινά τα μαλλιά μου με θερμότητα, μου δημιουργείται πολύ ψαλίδα στις άκρες και δυστυχώς τα μαλλιά κόβονται από μόνα τους και δεν μπορούν να μακρύνουν εύκολα. Με το Hairfinity πραγματικά είδα ότι και δυνάμωσε η τρίχα μου, συνεχίζω φυσικά να έχω ψαλίδα, αλλά μάκρυνε πολύ πιο γρήγορα. Έτσι ήθελα να βρω ένα προϊόν να το αντικαταστήσω, γιατί λόγω των κλειστών τραπεζών σίγουρα δεν μπορώ να το παραγγείλω ξανά, αλλά και πάλι είναι ένα πολύ ακριβό προϊόν. Και έτσι ήθελα να δω αν αυτές εδώ οι βιταμίνες από τη Solgar, που μπορώ να τις βρω και πολύ πιο εύκολα από την Ελλάδα και είναι και πολύ πιο οικονομικές, θα μου κάνουν την ίδια δουλειά. Δεν τις έχω ξεκινήσει ακόμα, έκανα μία παύση με το Hairfinity περίπου 2 εβδομάδες και θα ξεκινήσω ξανά νομίζω από σήμερα, για να δω αν θα συνεχίσουν να μακραίνουν τα μαλλιά μου με τον ίδιο ρυθμό. Λέει ότι είναι και κατάλληλο για vegans και επίσης δεν περιέχει ζάχαρη και αλάτι. Πάρα πολύ θετικό αυτό. Από ό,τι βλέπω τα συστατικά του είναι αρκετά παρόμοια με του Hairfinity, οπότε δεν μένει τίποτα άλλο από το να το δοκιμάσω και να δω αν έχει όντως τα ίδια αποτελέσματα.
Μιας και σας μιλούσα για τα μαλλιά, συνεχίζω με ένα λαδάκι μαλλιών, το οποίο είναι ένα αργανέλαιο και είναι από την εταιρεία Seri, αν τη διαβάζω καλά. Δεν τη γνωρίζω, δεν έχω ξαναγοράσει κάτι από τη συγκεκριμένη εταιρεία, μου το έδωσαν στο κομμωτήριο το οποίο είχα επισκεφθεί. Είναι ένα λαδάκι μαλλιών, όπως σας είπα, με αργανέλαιο. Εμένα το έλαιο αργάν είναι το αγαπημένο μου έλαιο για τα μαλλιά. Μου τα αφήνει πάντα ανάλαφρα, λαμπερά, δεν μου τα βαραίνει καθόλου. Νομίζω ότι μου τα θρέφει σε σχέση με τα άλλα έλαια περισσότερο απ' όλα. Δεν ξέρω αν το συγκεκριμένο είναι καλό, το έχω χρησιμοποιήσει μόνο μία φορά και σαν μία πρώτη άποψη μου άρεσε, αλλά θα δω σίγουρα στην πορεία αν το συνηθίζουν τα μαλλιά μου ή όχι. Αλλά όπως σας είπα, το αργανέλαιο είναι ένα λάδι το οποίο προτιμώ για τα μαλλιά μου, οπότε είναι λίγο δύσκολο να με απογοητεύσει. Ένα προϊόν περιποίησης για τα χείλη αυτή τη φορά είναι από την Liposan και είναι το Lip Butter με βανίλια και μακαντάμια. Νομίζω πως όλες το γνωρίζετε. Έχει ακουστεί γενικά πάρα πολύ και στο YouTube και έχει διαφημιστεί πολύ. Είναι λοιπόν ένα προϊόν το οποίο ενυδατώνει τα χείλη, μυρίζει υπέροχα, μυρίζει βανίλια και μακαντάμια ακριβώς, είναι πάρα πολύ γλυκιά η μυρωδιά του. Το έχω δοκιμάσει 2-3 φορές πριν πέσω για ύπνο, δεν έχω δει κάποια τρομερή ενυδάτωση να μου κάνει όπως είχα ακούσει. Βέβαια τα χείλη μου περνούν μια αρκετά ξηρά περίοδο τον τελευταίο καιρό, ελπίζω να με βοηθήσει, δεν ξέρω, αλλά για αρχή δεν είδα κάποια τρομερή βελτίωση, νομίζω αν το χρησιμοποιήσω περισσότερο θα δράσει καλύτερα. Το είχα ακούσει πάρα πολύ, ήθελα να το αποκτήσω, θα δούμε στην πορεία τι δουλίτσα θα κάνει. Επίσης για το ταξίδι, επειδή δεν ήθελα να πάρω πάρα πολλά προϊόντα μαζί μου για να ξεβάφουμε, πήρα αυτά εδώ τα ματιλάκια από την Garnier που είναι τα καινούργια που έχει βγάλει με το νερό μισελέρ που έχει μέσα. Αναφέρει πως είναι εξαιρετικά απαλά, με ίνες μεταξιού, είναι για ευαίσθητη επιδερμίδα, καθαρίζει το πρόσωπο με ένα μόνο μαντιλάκι. Εγώ γενικά να σας πω ότι φαν στα μαντιλάκια δεν είμαι. Δεν μου αρέσουν καθόλου, προτιμώ τον παραδοσιακό τρόπο να πλύνω το πρόσωπό μου με ένα καθαριστικό. Είπα όμως να τα δοκιμάσω για να δω αν όντως κάνουν δουλειά, επειδή είχα ακούσει και πολύ καλά σχόλια. Εμένα προσωπικά δεν μου άρεσαν. Χρειάζομαι τουλάχιστον 3 με 4 για να καθαρίσω το μακιγιάζ από το πρόσωπό μου, ακόμα και αν δεν είναι πάρα πολύ βαρύ. Τη μάσκαρα δυσκολεύεται πάρα πολύ να τη βγάλει. Εγώ αυτό που κάνω είναι να το χρησιμοποιώ λίγο, να αφαιρέσω την πολλή ποσότητα από το μακιγιάζ και μετά ευτυχώς πήρα μαζί μου το καθαριστικό από την Apivita με ελιά και λεβάντα που σας έχω ξαναδείξει και καθαρίζομαι με αυτό. Είναι μια λύση όταν θέλετε όπως εγώ να ταξιδέψετε και θέλετε κάτι γρήγορο, όμως να ξέρετε ότι δεν καθαρίζει το πρόσωπό σας δεν θα είναι καθαρό μετά από αυτό. Όσα και αν χρησιμοποιείτε θα βγάζει και θα ξαναβγάζει προϊόν. Περισσότερο το πασαλίφι στην επιδερμίδα. Θα τα προτιμούσα ξανά μόνο για μία λύση έκτακτης ανάγκης. Θα τελειώσω αυτό το βίντεο με προϊόντα μακιγιάζ. Δεν έχω αγοράσει γενικά πάρα πολλά προϊόντα μακιγιάζ τον τελευταίο καιρό. Τέλος πάντων, ξεκινάω με την πιο πρόσφατη αγορά μου που είναι αυτή εδώ η παλετή. Έπεσε το πινελάκι, που είναι αυτό εδώ η παλετίτσα από τα Dust & Cream, την αγόρασα νομίζω μία μέρα πριν φύγω από Αθήνα. Έχει αρκετούς χρωματισμούς, νομίζω ότι μιμείται από την Urban Decay, την Naked 1, είναι αρκετά κοντά οι χρωματισμοί της. Γενικά για τα χρήματά της, από ό,τι έχω δοκιμάσει με τα χέρια μου, δεν έχω κάνει ακόμα κάποιο μακιγιάζ, έχει καλή απόδοση, κάποιες λίγο περισσότερο, κάποιες λίγο λιγότερο, αλλά για τα 3,5 ευρώ που μόλις κόστιζε νομίζω ότι είναι πάρα πολύ αξιοπρεπής. Θα τη δοκιμάσω σίγουρα σε μακιγιάζ για να σας πω τη γνώμη μου αν αξίζει να τη δοκιμάσετε κι εσείς. Πάντως τα χρώματά της όντως αποδίδουν αρκετά. Δηλαδή αφήνουν χρώμα και νομίζω ότι δεν τρίβονται τόσο πολύ όσο θα περίμενα από μια αρκετά φτηνή παλέτα. Είναι μια πολύ καλή λύση για όταν θέλετε να φύγετε ταξίδι, γιατί περιλαμβάνει αρκετά χρώματα, έχει και πράσινο, έχει και ciel και μπλε και μαύρο και ένα βασικό μπέζ. Εντάξει, κάποια χρώματα είναι λίγο παρόμοια, δηλαδή αυτά τα δύο, τα τρία, αφήνουν περίπου το ίδιο χρώμα από ό,τι τα δοκίμασα στο χέρι μου. Τέλος πάντων, νομίζω ότι είναι μια πολύ αξιοπρεπής παλέτα για τα χρήματά της. Θα τη δοκιμάσω όμως σε κάποιο μακιγιάζ σίγουρα για να δω πώς αποδίδουν τα χρώματα στα μάτια. Τον τελευταίο καιρό ήμουν στην αναζήτηση μιας πούδρας που θα είναι κατάλληλη για την περιοχή κάτω από τα μάτια για να μου σετάρει το concealer. Ό,τι έχω χρησιμοποιήσει μέχρι τώρα μου φαινόταν αρκετά βαρύ για να σετάρω μόνο το concealer μου. Μου έδινε δηλαδή επιπλέον κάλυψη που εγώ δεν την ήθελα, γιατί το αποτέλεσμα φαίνεται πολύ περισσότερο βαρύ. Έτσι λοιπόν έψαχνα μια πούδρα που το μόνο που θα κάνει είναι να σετάρει το μακιγιάζ. Είχα διαβάσει πάρα πολλά review και κατέληξα στην πουδρίτσα της Laura Mercier. Είναι αυτή εδώ, αυτή είναι ειδικά σχεδιασμένη για την περιοχή
περιοχή των ματιών. Έχει και μια άλλη σε μεγαλύτερο μέγεθος που είναι για όλο το πρόσωπο και η διαφορά που μου είπε η κοπέλα ότι έχει είναι ότι αυτή είναι πιο λεπτοκομμένη και πιο φίνα για να μην μπαίνει καθόλου στις λεπτές γραμμές. Έτσι επέλεξα αυτή, είναι πραγματικά πάρα πολύ λεπτοκομμένη. Η σύνθεσή της μου θυμίζει, δεν ξέρω, μου θυμίζει πολύ το baking powder που χρησιμοποιούμε στη μαγειρική, κάπως έτσι μοιάζει. Πραγματικά όταν την χρησιμοποιώ κάτω από τα μάτια μου εξαφανίζεται. Είναι ό,τι καλύτερο για να χρησιμοποιήσω κάτω από τα μάτια μου όταν θέλω να σετάρω το concealer μου μέχρι στιγμής που έχω δοκιμάσει. Δεν μπορώ να πω ότι την έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολλές φορές. Για τις φορές όμως που την έχω χρησιμοποιήσει, όταν τα μάτια μου είναι ξεκούραστα, το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό. Αν τα μάτια μου είναι κουρασμένα γιατί δεν έχω κοιμηθεί καλά, γιατί δεν έχω πιει πολύ νερό, τι να κάνει και η πούδρα, δεν μπορεί να κάνει πράγματα, μου δείχνει ακριβώς τα μάτια μου όπως είναι. Όμως είναι ό,τι καλύτερο έχω χρησιμοποιήσει μέχρι στιγμής για κάτω από τα μάτια μου. Ένα προϊόν για τα φρύδια που έχω να σας δείξω είναι αυτό εδώ από την L'Oréal και είναι το Brow Artist Plumper. Είναι η απόχρωση η ανοιχτόχρωμη. Αυτό που μου είχε αποτρέψει αρχικά από το να τα αγοράσω, γιατί είχα ξαναμπεί στη διαδικασία να το πάρω από τα Hondo Center, είναι ότι η απόχρωσή του έχει μέσα σήμερ, δεν ξέρω τι ακριβώς περιέχει και είναι μπρονζέ, χρυσή. Όταν λοιπόν το πρωτοείδα, όταν το άνοιξα και το είδα στο μπουκαλάκι, δεν με απέτρεψε στο να την αγοράσω. Όταν όμως μπήκα στη διαδικασία να τη δοκιμάσω στα φρύδια μου, είδα ότι αυτό εξαφανίζεται, δεν φαίνεται καθόλου όταν το τοποθετώ πάνω στα φρύδια. Ειδικά μετά από 1-2 λεπτά έχει εξαφανιστεί τελείως. Αυτό που με βόλεψε πάρα πολύ σε αυτή τη μάσκαρα είναι ότι τη χρησιμοποιώ σε συνδυασμό με αυτό εδώ το κεράκι που σας είχα δείξει από την Anastasia Beverly Hills, το οποίο είναι σε πολύ σκούρα απόχρωση για τα δικά μου φρύδια. Μια παρένθεση να σας πω ότι αυτό το κερί φρυδιών είναι ό,τι καλύτερο έχω δοκιμάσει ποτέ στη ζωή μου για τα φρύδια μου. Είναι ανεξίτηλο, μπορεί να ξεβαφτώ και είναι το μόνο που θα μείνει στα φρύδια μου πάνω να υπάρχει μέχρι την επόμενη μέρα. Είναι τέλειο, δεν έχω λόγια, η σύνθεση του είναι εξαιρετική, δεν ξεραίνεται, ενώ το ίδιο της MAC που είχα πάρει, ενώ το έχω ακριβώς ίδιο καιρό, έχει ήδη αρχίσει και ξεραίνεται και δεν μου κάνει καθόλου καλή εφαρμογή, μου κάνει κομπάκια. Αυτό είναι εξαιρετικό και επειδή είναι σκούρο, βρήκα τον τρόπο με αυτήν εδώ τη μάσκαρα που το χρησιμοποιώ. Είναι ο συνδυασμός που έχω και αυτή τη στιγμή στα φρύδια μου. Μου το ανοίγει αρκετά σε σχέση με το πόσο σκούρο είναι αυτό, είναι για μελαχρινές νομίζω, παρόλο που στο κουτάκι του δεν φαίνεται. Τέλος πάντων, για αυτή τη μάσκαρα σας μιλούσα, είναι πολύ καλή αρχικά για όσο την έχω χρησιμοποιήσει. Μπορεί να πάρω και τη σκούρα απόχρωση για να τη χρησιμοποιώ μόνη της όταν δεν θέλω κάτι βαρύ σαν αποτέλεσμα στα φρύδια μου. Τελευταία άφησα τα αγαπημένα μου προϊόντα μακιγιάζ που αγόρασα το τελευταίο διάστημα. Είναι και τα δύο από την The Balm και είναι το Bahama Mama, το οποίο προορίζεται για κοψίματα, και το Frat Boy που είναι ένα υπέροχο ρουζάκι. Θα σας μιλήσω πρώτα για το Bahama Mama. Αρχικά να σας πω ότι η συσκευασία του είναι τέλεια, νομίζω ότι ξέρετε όλες, είναι vintage, είναι τόσο κοριτσίστικη. Έρχεται με ένα χαρτονάκι το οποίο βγαίνει και ξαναμπαίνει ώστε να μην λερώνεται μέσα στην τσάντα σας. Εγώ αρχικά δεν το πρόσεξα τόσο πολύ και όταν το είχαμε στον SSR μου λερώθηκε, αλλά ευτυχώς είναι μόνο στο απ' έξω. Έρχεται λοιπόν κάπως έτσι, έχει μέσα ένα μεγάλο καθρεφτάκι, όλα τα προϊόντα της The Balm περιέχουν μέσα καθρέφτη. Η απόχρωσή του είναι αυτή εδώ, είναι ένα bronzer καθαρά για contouring, έχει γκρι υποτόνους μέσα. Πραγματικά, έχω να σας πω ότι από τις φορές που το έχω χρησιμοποιήσει είναι το καλύτερο bronzer που έχω δοκιμάσει ποτέ. Είναι τρομερή απόχρωσή του, μου ταιριάζει πάρα πολύ στο δέρμα μου και είναι τόσο εύκολο να το ανακατεύσετε με τα υπόλοιπα προϊόντα στο πρόσωπο που πραγματικά γίνεται ένα με την επιδερμίδα. Είναι σαν να έχετε πραγματικά αυτές τις σκιάσεις στο πρόσωπο και δεν τις έχετε κάνει τεχνητά. Το έχω χρησιμοποιήσει σήμερα για να καμουφλάρω λίγο το πρίξιμό μου, εντάξει, δεν κάνει θαύματα, είναι ένα προϊόν μακιγιάζ, δεν μπορεί να μου το κρύψει, αλλά είναι πραγματικά εξαιρετικό. Η υφή του είναι εξαιρετική, είναι τόσο ελαφρύ, φαίνεται πόσο ποιοτικό είναι το συγκεκριμένο προϊόν, έχει μια εξαιρετική απόχρωση. Δεν έχω πολύ καλά λόγια να πω, το έχω χρησιμοποιήσει τόσο λίγο και πραγματικά το έχω αγαπήσει από την πρώτη στιγμή που το είδα και το φόρεσα στο πρόσωπό μου. Το ρούζ που αγάπησα επίσης από την πρώτη φορά που το χρησιμοποίησα είναι το Frat Boy πάλι από The Balm. Η συσκευασία του είναι ακριβώς η ίδια με το χαρτονάκι το οποίο βγαίνει και έχει μια φανταστική απόχρωση. Έχει πάλι εδώ το καθρεφτάκι όπως το είχε και το Bahama Mama. Η απόχρωσή του είναι μια απόχρωση πασπαρτού,
δίνει αυτή την αίσθηση υγείας στο πρόσωπο που νομίζω ταιριάζει με όλα τα μακιγιάζ, με όλες τις αποχρώσεις προσώπου. Ίσως να πηγαίνει λίγο περισσότερο στις πιο ανοιχτόχρωμες από ότι στις σκούρες επιδερμίδες. Το χρώμα του είναι ροζ και έχει μέσα και λίγο ροδακινή. Έχει πάρα πολύ ελαφριά σύνθεση και αυτό, γίνεται ένα με την επιδερμίδα. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε ακόμα και χωρίς μακιγιάζ, χωρίς καθόλου βάση, μόνο στα μήλα για να δώσει αυτή την αίσθηση υγείας ή μόνο με μία BB cream. Νομίζω ότι είναι αρκετό για να δείχνουμε λαμπερές. Είναι τέλειο, θα το χρησιμοποιήσω σίγουρα κι άλλο. Πραγματικά σας το συστήνω γιατί είναι το ρούζ που μου έχει κάνει την καλύτερη εντύπωση από όσα έχω χρησιμοποιήσει και νομίζω θα το χρησιμοποιώ για πάντα. Αυτά ήταν λοιπόν τα πράγματα που αγόρασα το τελευταίο διάστημα. Ήταν πράγματα που ήθελα αρκετό καιρό και ψάχνα την κατάλληλη ευκαιρία για να τα αγοράσω. Ελπίζω να σας άρεσαν, να το βρήκατε χρήσιμο το βίντεο, να σας έδωσα ιδέες. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι από όλα αυτά έχετε δοκιμάσει εσείς και να μου πείτε τη δική σας γνώμη. Όπως περιμένω κάθε φορά στα σχόλια να μου προτείνετε και νέα προϊόντα για να δοκιμάσω που αξίζουν τον κόπο. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω στο επόμενο βίντεο να είμαι κι εγώ καλύτερα. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και θα τα πούμε πολύ σύντομα. Φιλιά!